Άρτσι Καράς, ο Έλληνας θρύλος που κέρδισε τους καλύτερους και στο πόκερ, κέρδισε τους καλύτερους και στο μπιλιάρδο, έβγαλε εκατομμύρια στα ζάρια, αλλά τελικά τα έδωσε όλα πίσω. Από τη δεκαετία 20 έως 30 ετών λέγεται ότι φτώχινε και ξαναπλούτησε και ξαναφτώχινε πάνω από 20 φορές. Αυτή είναι η ιστορία του Αργύρη Καραμπουρνιώτη, όπως είναι το κανονικό του όνομα, που αργότερα το έκανε Άρτσι Καράς. Όπως έλεγε ο ίδιος χαρακτηριστικά, τη μια μέρα οδηγούσα Mercedes και την άλλη μέρα κοιμόμουν σε αυτή. Ο Αργύρης Καραμπουρνιώτης γεννήθηκε 1 Νοεμβρίου του 1950 στα Αντιπάτα της Κεφαλονιάς. Ο πατέρας του ήταν οικοδόμος και σαν οικογένεια δεν έβγαζαν πολλά χρήματα, οπότε πολλές φορές δεν είχαν ούτε λεφτά να φάνε. Ο Αργύρης τσακωνόταν συχνά με τον πατέρα του και κάποια στιγμή ο πατέρας του έπιασε ένα μυστρί και σε έναν από τους καυγάδες του το πέταξε και πέρασε ξιστά από το κεφάλι του Αργύρη. Αυτή ήταν η σταγόνα που ξεχύλισε τον ποτήρι για τον Αργύρη, ο οποίος αμέσως έπιασε δουλειά σε καράβι και έφυγε από το σπίτι του. Ήταν μόλις 15 ετών. Ο πατέρας του πέθανε 4 χρόνια αργότερα. I'm standing at the crossroads. There are many roads to take. Όταν ήταν 17 ετών ο Αργύρης ξεμπάρκαρε στο Portland, στο Oregon των Ηνωμένων Πολιτειών. Από εκεί πήγε στο Λος Άντζελες και δεν ξανά πιάσε ποτέ δουλειά σε καράβια. Χωρίς να γνωρίζει ακόμα αγγλικά, ο Αργύρης πιάνει δουλειά σε ένα μπαρ. Εκεί έχουν στο πίσω μέρος ένα τραπέζι που παίζουν μπιλιάρδο διάφοροι παίχτες της περιοχής. Και απέναντι σε μια μικρή κρυφή λέσχη παίζουν πόκερ. Ο Αργύρης αμέσως αρχίζει να εκπαιδεύεται και στα δύο. Συνειδητοποιεί ότι έχει ένα αρκετά καλό ταλέντο στο μπιλιάρδο και αρχίζει να παίζει με στοιχήματα. Έπαιζε για $300 την παρτίδα, για $500 την παρτίδα, έπαιζε ακόμα και με τον ιδιοκτήτη του μπαρ και τους κέρδιζε. Είχε φτάσει σε ένα σημείο να μην τον παίζει κανένας γιατί τους κέρδιζε όλους. Από το πόκερ μετά άρχισε και εκεί να κερδίζει χρήματα. Μαζεύει από το πόκερ και τον μπιλιάρδο περίπου 2 εκατομμύρια. Αρχίζει όμως εκείνη την περίοδο να παίζει και σε ένα καζίνο. Και γρήγορα τα χάνει όλα. Του μένουν $50 στην τσέπη και με αυτά πηγαίνει στο Las Vegas. Εκεί βλέπει έναν φίλο του στο poker room του ξενοδοχείου Mirage. Ο φίλος του δανείζει $10.000. Ο Αργύρης κάθεται σε ένα τραπέζι stud, ένα παιχνίδι παραλλαγή του πόκερ, με τα $10.000 από τον φίλο του. Μέσα σε λίγες ώρες θα είχε κάνει 30.000. Επιστρέφει 20.000 στον χρηματοδότη του και κρατάει τις 10.000 για τον ίδιο. Αυτό που ακολούθησε στη συνέχεια έχει μείνει στην ιστορία ως The Run. Είναι ένα απίστευτο σερί που δύσκολα μπορεί να επαναληφθεί. Τον επόμενο καιρό ο Άρτσι Καράς τον περνάει σε μπιλιαρδάδικα όπου γνωρίζει κάποιον Mr. Χ. Ο ίδιος δεν έχει αποκαλύψει το όνομά του και ούτε κανείς έχει μάθει ποιος ήταν ο Mr. Χ. Λέγεται ότι ήταν κάποιος πρώην πρωταθλητής στο πόκερ. Ο Καράς παίρνει από τον Mr. Χ στο μπιλιάρδο πάρα πολλά λεφτά, λέγεται ότι ήταν 1 με 2 εκατομμύρια. Οι παρτίδες πεζόντουσαν για 1.000, 5.000, 10.000, ακούστηκε ότι παίξαν ακόμα και για $300.000 τη μια παρτίδα. Ο Άρτσι Καράς παίρνει τα λεφτά και συνεχίζει στο πόκερ. Εκεί αντιμετωπίζει τους καλύτερους. Γνωρίζει τον Chip Reese, τον παίκτη που τώρα πια δεν ζει, αλλά λέγεται ότι είναι ο παίκτης που έχει κερδίσει τα περισσότερα χρήματα στο πόκερ στην ιστορία. Τα κέρδισε όχι σε τουρνουά στα οποία καταγράφονται, αλλά σε cash games. Αυτά τα κέρδη δεν καταγράφονται. Οπότε μόνο με μαρτυρίες στον γύρο μπορούμε να ξέρουμε. Το σίγουρο είναι ότι ο Chip Reese είναι ένας από τους καλύτερους παίκτες πόκερ στην ιστορία. Και ότι ο Άρτσι Καράς τον κέρδισε. Μετά από αρκετές παρτίδες μεταξύ τους, ο Chip Reese λέγεται από την ιστορία και από διάφορους εκεί που παρακολουθούσαν τα παιχνίδια ότι σηκώθηκε και είπε στον Καρά: «Κύριε, ο Θεός έκανε τα καρύδια σου λίγο μεγαλύτερα. Σταματάω να παίζω». Αργότερα, όταν ο Chip Reese πέθανε, στην κηδεία του πήγε ο Άρτσι Καράς και η οικογένεια του Chip Reese χαιρέτησε εγκάρδια τον Καρά. Κάτι που δεν έκανε με άλλους παίχτες που βρισκόντουσαν εκεί. Αυτό δείχνει ότι υπήρχε αμοιβαίος σεβασμός μεταξύ του Καρά και του Chip Reese. Τους επόμενους μήνες ο Άρτσι Καράς παίζει πόκερ στα ακριβότερα τραπέζια του Vegas. Αντιμετωπίζει από τον Stu Ungar μέχρι και τον Doyle Branson, αν και ο ίδιος ο Branson δεν το έχει παραδεχτεί, και παίρνει χρήματα από όλους. Από τον μπιλιάρδο και το πόκερ ο Άρτσι Καράς έχει καταφέρει να μαζέψει 17 εκατομμύρια από τα $10.000 που πήρε το πρώτο βράδυ που πήγε στο Vegas. Ένας θρύλος είχε γεννηθεί. Ο Άρτσι Καράς είχε φτάσει στο σημείο να μην μπορεί να βρει αντιπάλους στο πόκερ. Έτσι τουλάχιστον λένε οι φήμες. Ήθελε όμως να κρατήσει τη δράση ψηλά, όπως έλεγε. Ήθελε να τζογάρει. Εκείνη την περίοδο, αρχές της δεκαετίας του 90 πλέον, έχει αρχίσει να παίζει ζάρια. Και το Horseshoe Binions Casino έχει γίνει το δεύτερο του σπίτι.
ξεκινάει να παίζει για περίπου $10.000 τη ζαριά. Επειδή δεν τον άφηναν να παίξει για παραπάνω, όχι για κανέναν άλλο λόγο, αυτός ήθελε. Ο Τζακ Μπίνιον τον κοιτούσε, τον παρακολουθούσε, ο Καράς συνέχιζε να κερδίζει, ο Μπίνιον, ο ιδιοκτήτης του καζίνο, δεν ήξερε γιατί χάνει και δεν ήξεραν κανείς τι συμβαίνει. Όμως ο κόσμος είχε αρχίσει να κάνει ουρές για να τον παρακολουθεί να παίζει. Είχε φτάσει να παίζει για $300.000 πάνω σε μια ζαριά. Είχε φτάσει μάλιστα να έχει όλες τις ακριβότερες μάρκες του καζίνο, τις καφέ μάρκες των $5.000 η μία, τις είχε μαζέψει στη θηρίδα του μέσα στο καζίνο. Όμως τα πράγματα άρχισαν να αλλάζουν για τον Καρά και υπάρχουν διάφορες εκδοχές για το τι ακριβώς έγινε. Η ιστορία ξεκίνησε μια μέρα που ο Καράς είχε πάει στο εστιατόριο του καζίνο μόνο για να φάει, δεν ήθελε να παίξει όπως λέει ο ίδιος και είχε πάρει μαζί του μόνο 2 εκατομμύρια. Συνήθως έπαιρνε λέει 4-5. Όμως έχασε γρήγορα αυτά τα 2 εκατομμύρια και επειδή δεν είχε μαζί του το κλειδί για τη θηρίδα που είχε στο καζίνο, έβαλε να τρυπήσουν τη θηρίδα του με τρυπάνια για να πάρει τα υπόλοιπα και να παίξει. Λέγεται ότι εκείνη την ημέρα έχασε από 8 ως 11 εκατομμύρια δολάρια. Ένα τεράστιο ποσό, ακόμα και για την εποχή και για σήμερα. Το τι ακριβώς έγινε δεν είναι σίγουρο. Κάποιοι λένε ότι αυτό άλλαξε επειδή ο Τζακ Μπίνιον έφτιαξε καινούργιες μάρκες των $25.000 για να οθήσει τον Καρά να τζογάρει και να ποντάρει περισσότερα. Κάποιοι άλλοι όμως λένε ότι ο Μπίνιον υποπτευόταν τον Καρά, ότι τσίμπαγε κάπως τα ζάρια, ότι κάποιο κόλπο είχε με τα ζάρια. Αυτή η πληροφορία δεν έχει διασταυρωθεί και ο Καράς δεν την έχει παραδεχτεί. Έχω πάρει συνέντευξη από τον ίδιο τον Άρτσι Καρά το 2011 και ο ίδιος δεν είπε τίποτα για το πώς κέρδιζε στα ζάρια. Ούτε καν ότι ήταν τυχερός δεν μου ανέφερε. Δεν μπορώ να είμαι σίγουρος για το τι ακριβώς έκανε. Λέγεται όμως ότι ο Τζακ Μπίνιον άλλαξε τις τσόχες στα ζάρια ώστε να αλλάξει το ρυθμό αναπήδησης των ζαριών και ότι τότε ήταν που άρχισε να χάνει ο Καράς. Όταν ανέφερα όμως αυτή την φήμη στον Άρτσι Καρά, ο ίδιος λίγο ενοχλήθηκε και δεν το συνέχισα, οπότε κανείς δεν έχει μάθει πώς κέρδιζε ο Άρτσι Καρά στα ζάρια και γιατί άρχισε απότομα να χάνει. Ο Άρτσι Καράς έχει μείνει πλέον μόνο με $1 εκατομμύριο στην κατοχή του. Όσο μόνο και αν είναι αυτό, για εκείνον ήταν λίγα. Με αυτό το $1 εκατομμύριο πάει και παίζει πόκερ με τον Τζόνι Τσάν, τον 2 φορές παγκόσμιο πρωταθλητή και έναν από τους καλύτερους παίκτες πόκερ εκείνη την περίοδο. Τον κερδίζει και τον Τζόνι Τσάν. Διπλασιάζει το ποσό του, πηγαίνει όμως σε ένα καζίνο και παίζει ζάρια. Και πολύ γρήγορα τα χάνει και πάλι όλα. Στη συνέχεια ο Άρτσι Καράς προσπαθούσε να βρει πάντα κάποια δανεικά, κάποια χρηματοδότηση, έπαιζε, κέρδιζε λίγα χρήματα και τα ξανά έχανε στο καζίνο. Και εκεί έχει αρχίσει να παίρνει την κάτω βόλτα. Τον Σεπτέμβριο του 2013 η αστυνομία του Las Vegas εισβάλλει στο σπίτι του Άρτσι Καρά με ένταλμα σύλληψης. Λένε ότι τον έχουν δει από τις κάμερες σε ένα καζίνο να σημαδεύει τα χαρτιά με αόρατο μελάνι, χρησιμοποιώντας μια κούφια μάρκα του καζίνο, την οποία την είχε μετατρέψει ώστε να μπορεί να σημαδέψει τα φύλλα. Βρίσκουν την μάρκα στο σπίτι του και αναγκάζεται να δηλώσει ένοχος. Το δικαστήριο επιβάλλει ποινή φυλάκισης 3 ετών με αναστολή στον Καρά και ένα μικρό πρόστιμο $6.800. Ο διοικητής της ασφάλειας στην Νεβάδα δηλώνει ότι ο Καράς αποτελεί κίνδυνο για τη βιομηχανία των παιχνιδιών και έτσι η Επιτροπή Παιγνίων της Νεβάδα βάζει το όνομα του Καρά στη μαύρη λίστα των παικτών που δεν μπορούν να μπουν σε κανένα καζίνο. Ο Άρτσι Καράς γίνεται το 33ο όνομα αυτής της λίστας σε ηλικία 64 ετών. Όταν έγινε αυτό, ένα άρθρο στον τοπικό τύπο αποκάλυψε κάτι που δεν γνωρίζαμε, ότι ο Καράς έχει συλληφθεί άλλες 4 φορές στην πολιτεία για απάτες σε σχέση με τον Blackjack. Όλα αυτά ο Καράς δεν τα δέχεται. Λέει ότι οι Αμερικανοί τον έχουν βάλει στο μάτι επειδή κέρδισε τους καλύτερους και ότι ο ίδιος δεν έχει κάνει ποτέ τίποτα παράνομο. Δεν έκλεψα ποτέ μου ούτε σε μια παρτίδα, υποστηρίζει ακόμα και σήμερα ο Καράς. Υποστηρίζει ότι οι κατηγορίες εναντίον του είναι κατασκευασμένες και ότι του έστησαν ενέδρα για να το συλλάβουν. Ο Άρτσι Καράς είναι σήμερα 70 ετών και συνεχίζει να ζει στο Las Vegas και φυσικά δεν μπορεί να μπει σε κανένα καζίνο. Οι φήμες για το αν θα γίνει η ζωή του ταινία δίνουν και παίρνουν αρκετά συχνά. Το 2011 μου είχε πει ότι του δώσαν $200.000, του πρόσφεραν $200.000 για να κάνουν τη ζωή του ταινία, αλλά ο ίδιος αρνήθηκε. Τι να τα κάνω, λέει, τα $200.000, θα τα έχω χάσει σε μια εβδομάδα. Έτσι σκέφτονται αυτοί οι άνθρωποι και ο Άρτσι Καράς συνεχίζει και ζει στο Las Vegas, αρκετά δύσκολα όπως παραδέχεται και ο ίδιος. Θα σας αφήσω με μια δήλωση που είχε κάνει. Πρέπει να καταλάβεις κάτι. Τα λεφτά δεν σημαίνουν τίποτα απολύτως για μένα. Δεν έχω κανέναν φόβο. Δεν με νοιάζει αν θα τα χάσω όλα. Αυτό που με νοιάζει σε αυτή τη ζωή είναι η αγάπη, η ευτυχία, οι φίλοι, η οικογένεια. Και τα λεφτά αυτά δεν μπορούν να τα αγοράσουν.